Μεγάλη αναστάτωση επικρατεί στην πόλη των λέξεων. Αγνοούνται 2 λεξούλες. Έχουν 4 συλλαβές και είναι αδελφάκια χώριστα. Το ευχαριστώ και το παρακαλώ. Πριν από καιρό, οι λεξούλες κυκλοφορούσαν στο σπίτι, στο σχολείο, στο δρόμο, ανέβαιναν στο λεωφορείο, πήγαιναν στη λαϊκή, τις έβρισκες παντού. Όμως οι λεξούλες χάθηκαν. Στο σπίτι τις ψάχνουν οι μαμάδες και οι μπαμπάδες, οι παππούδες και οι γιαγιάδες, οι δάσκαλοι τις ψάχνουν στο σχολείο. Στο δρόμο τις ψάχνουν οι τροχονόμοι. Κανείς δεν τις έχει δει, κανείς δεν τις έχει ακούσει. Οι γονείς τους, ευγένεια και πολιτισμός, είναι πολύ στενοχωρημένοι. Τις αγαπούσαν πολύ γιατί τους έδιναν χαρά. Είναι πολύ σπουδαίες, έλεγαν, γιατί κάνουν τους ανθρώπους καλύτερους. Έτσι ήταν. Οι άνθρωποι χαμογελούσαν όταν τις έλεγαν. Τις μάθαιναν και στα παιδάκια τους, γιατί ήξεραν ότι αυτές οι λεξούλες δίνουν χαρά. Τώρα που οι λεξούλες χάθηκαν, κανείς δεν χαμογελάει και τα παιδάκια έχουν μάθει κάτι άλλες λέξεις που τα κάνουν δυστυχισμένα. «Θέλω! Δώσε μου! Πάρε μου!» Αλλά χωρίς παρακαλώ και ευχαριστώ, είναι σαν να έχεις ποδήλατο χωρίς ρόδες. Σαν να σου φτιάχνει η μαμά σου για τα γενέθλιά σου τούρτα κουνουπίδι. Σαν να πηγαίνεις στο Λούνα Πάρκ και αρχίζει να βρέχει. Σπουδαίοι detectives άρχισαν να ψάχνουν για τις 2 λεξούλες. Ο σπουδαιότερος όλων, ο Ηρακλής που σε ξέρω, δήλωσε πως θα τις βρει όπου και να βρίσκονται. Ήταν καλεσμένος στην εκπομπή της γνωστής δημοσιογράφου Πέννης Ξερόλα. Με ύφος σοβαρό δήλωσε ότι ίσως υπάρχει ζήτημα απαγωγής. «Απαγωγής», είπε η Ξερόλα γουρλώνοντας τα μάτια. «Βεβαίως», είπε ο που σε ξέρω. «Μα ποιος θα ήθελε να απαγάγει 2 όμορφες λεξούλες? Υποπτεύεστε κάποιον?» «Υπάρχουν ύποπτοι, αλλά ακόμα δεν μπορώ να ανακοινώσω τίποτα», είπε ο που σε ξέρω. «Μα η κοινή γνώμη πρέπει να ενημερωθεί», τσίριξε η Ξερόλα. «Δώστε μας κάποιο στοιχείο, κάποιος από τους τηλεθεατές. Ίσως έχει δει κάτι και μπορεί να μας βοηθήσει». «Λοιπόν», είπε ο που σε ξέρω, «υπάρχουν μαρτυρίες που είδαν 2 κυρίες με ένα σκύλο που παρακολουθούσαν τις 2 λεξούλες». «Α, μπράβο», ξανατσίριξε η Ξερόλα. «Ακούτε, αγαπητοί τηλεθεατές, 2 κυρίες και ένα σκύλος. Λοιπόν, όποιος τις έχει δει να πάρει τηλέφωνο στην εκπομπή». Στην άλλη άκρη της πόλης, η γιαγιά προσεκτική και ο παππούς καλοσυνάτος έβλεπαν την εκπομπή και κούναγαν το κεφάλι τους. «Σιγά τα σπουδαία στοιχεία», είπε ο παππούς. «Δεν θα τις βρουν ποτέ τις καημένες τις λεξούλες και σε λίγο καιρό θα έχουν ξεχαστεί εντελώς». «Μα τι απεσιόδοξος που είσαι», του είπε η γιαγιά. «Κανένας δεν θα τις ξεχάσει». Ξαφνικά η γιαγιά προσεκτική θυμήθηκε κάτι και είπε στον παππού: «Καλοσυνάτε, θυμάσαι πριν από καιρό που συναντήσαμε 2 κυρίες και ένα σκύλο?» «Όχι», είπε ο παππούς που ήταν ξεχασιάρης. «Μα δεν θυμάσαι όταν μαζεύαμε χόρτα κοντά στην παλιά αποθήκη που άρχισε να μας γαυγίζει εκείνος ο μεγάλος σκύλος? Μέσα από την αποθήκη βγήκε μια κυρία πολύ θυμωμένη και μας είπε να φύγουμε γιατί την ενοχλούσαμε. Και σε λίγο εμφανίστηκε άλλη μια κυρία που μας έβρισε κι αυτή». «Έχεις δίκιο», είπε ο παππούς. «Αυτές οι 2 κάτι έκρυβαν, είναι ύποπτες. Θα πρέπει να ειδοποιήσουμε την αστυνομία». Σε λίγο όλος ο τόπος γέμισε με αστυνόμους και ρεπόρτες, με πρώτη τη δημοσιογράφο Ξερόλα. Ο detective που σε ξέρω κοίταζε με τα κιάλια του την παλιά αποθήκη. Είπε. «Μπορεί να έχουμε βρει τους απαγωγείς. Όπως μάθαμε, αυτές οι κυρίες δεν έχουν καθόλου καλή φήμη. Είναι 2 φίλες, η κυρία Γένεια και η κυρία Γκρίνια. Όπου εμφανίζονται δημιουργούν προβλήματα. Έχουν και ένα σκύλο, τον Καυγάβ, για να τρομάζουν τον κόσμο. Μπορεί αυτές οι 2 να απήγαγαν το ευχαριστώ και το παρακαλώ». Ο αρχηγός της επιχείρησης, ο αστυνόμος Επιάνο, πλησίασε την πόρτα της αποθήκης και φώναξε: «Βγείτε έξω! Είστε περικυκλωμένοι!» Από μέσα ακούστηκε ο Καυγάβ που γάβγιζε με μανία. Η πόρτα άνοιξε και ο σκύλος πετάχτηκε έξω με άγριες διαθέσεις, αλλά ο αστυνόμος Επιάνο είχε πάρει τα μέτρα του. Ψέκασε τον Καυγάβ με λίγο αέριο γέλιου. Ο Καυγάβ ξαφνιάστηκε και επειδή τα σκυλιά δεν μπορούν να γελάσουν, τον έπιασε λόξιγκας. «Χικ, χικ, χικ». Ένας σκύλος με λόξιγκα δεν είναι καθόλου άγριος, ούτε επικίνδυνος.
Ο αστυνόμος προχώρησε στην αποθήκη. Η Αγένεια και η Γκρίνια εμφανίστηκαν με 2 ρόπαλα έτοιμες για μάχη. Όμως ο αστυνόμος σε πιάνο τις ψέκασε με το αέριο γέλιου και άρχισαν να γελάνε. Τα ρόπαλα έπεσαν από τα χέρια τους και κρατούσαν την κοιλιά τους από τα γέλια. Ο αστυνόμος που εισέπνευσε το ίδιο αέριο άρχισε να γελάει κι αυτός. Βγήκαν και οι 3 έξω αγκαλιά, σκασμένοι στα γέλια. Ο Καυγάβ έτρεχε πίσω τους κουνώντας την ουρά του και χοροπηδώντας με το λόξιγκα. Χικ, χικ, χικ. Ο Ηρακλής που σε ξέρω και η δημοσιογράφος Ξερόλα μπήκαν στην αποθήκη. Εκεί, σε ένα μικρό δωμάτιο, βρήκαν κλεισμένες τις 2 λεξούλες. Τι χαρά έκαναν, δεν μπορώ να σας το περιγράψω. Αγκαλιάστηκαν και άρχισαν να χορεύουν φωνάζοντας «Ευχαριστώ, παρακαλώ, ευχαριστώ, παρακαλώ». Η Ευγένεια και ο Πολιτισμός αγκάλιασαν τις 2 λεξούλες με λαχτάρα. Η γιαγιά Προσεκτική και ο παππούς Καλοσυνάτος έδιναν συνέντευξη και έλεγαν σε όλους ότι αυτοί είχαν εντοπίσει τις 2 ύποπτες. Την επόμενη μέρα ήταν όλοι καλεσμένοι στην εκπομπή της Πέννης Ξερόλα, μαζί με τον σπουδαίο ψυχολόγο Λάμπη Ψαχνόπουλο. Οι 2 λεξούλες περιέγραψαν πώς τις άρπαξαν η Αγένεια και η Γκρίνια. «Κανένας δεν μας έδινε σημασία», είπαν. «Κανένας δεν κατάλαβε ότι 2 κυρίες μας ακολουθούσαν με κακό σκοπό. Όλοι κοίταζαν τις δουλειές τους», είπαν με παράπονο. «Μας έκλεισαν σε εκείνο το δωμάτιο για να μην μπορούμε να βγούμε και μας έλεγαν ότι αυτές και εμείς δεν μπορούμε να υπάρχουμε μαζί. Έτσι μας απήγαγαν για να μας ξεχάσουν όλοι και να μπορούν να κυκλοφορούν ανενόχλητες». «Τι έχετε να πείτε για αυτό που συνέβη, κύριε Ψαχνόπουλε?» ρώτησε η Ξερόλα τον ψυχολόγο. «Μα πρέπει όλοι να προσέχουμε στο εξής», είπε ο Λάμπης Ψαχνόπουλος. «Το ευχαριστώ και το παρακαλώ χάθηκαν γιατί κανένας δεν τα πρόσεξε. Νομίσαμε ότι μπορούμε και χωρίς αυτά, αλλά όπως είδατε είναι απαραίτητα, γιατί μαζί με αυτά χάνονται η αγάπη, η καλοσύνη και ο σεβασμός». «Τι πρέπει να γίνει στο μέλλον?» ρώτησε τον Ηρακλή που σε ξέρω, η Πέννη Ξερόλα. «Μα πρέπει να τις προσέχουμε πολύ αυτές τις λεξούλες, να τις θυμόμαστε πάντα, γιατί αλλιώς θα γυρίσουν η Γκρίνια, η Αγένεια, ο Καυγάβ και η παρέα τους η αχαριστία, η σκληρότητα και πολλοί άλλοι που δεν θέλω να θυμάμαι». Έτσι λοιπόν, για να δώσει ένα παράδειγμα, είπε «Παρακαλώ, μπορώ να έχω ένα ποτήρι νερό?» «Ευχαρίστως», του είπε η κυρία Ξερόλα που του έδωσε λίγο νερό. «Ευχαριστώ», είπε ο κύριος που σε ξέρω. Το ευχαριστώ και το παρακαλώ που τους άκουγαν ξεράθηκαν στα γέλια. Το ίδιο και η Ευγένεια και ο Πολιτισμός. Ήταν όλοι πολύ χαρούμενοι, γιατί ήταν πάλι μαζί.